Έσοκ. Έσοκ. Κολοτούμπα είναι βαγκαρισμένη. Lost 6-7. Όχι, γιατί δεν το περνάει με τίποτα. Γιατί είναι bugged. Lost 6-7. Γιατί είναι bugged. Έλα, κλωτσομπούνια. Κλωτσομπούνια παίζουμε εδώ. Αυτή τη δουλειά να κάνουμε. Εντάξει, μ' αρέσει όμως παραπάνω αυτό, να σου πω την αλήθεια. Έφαγε Bluetooth. Όχι, με πέτυχε, έφαγα Bluetooth. Έφαγα Bluetooth με τούσα. Double με την Bluetooth. Lost 6-7. Bluetooth, Bluetooth. Είδες τι έκανε ο Ήπουλος. Το είδες, Άλκη. Βάρεσε την ώρα που έκλεψε. Τέλειο. Δεν ήξερα τι μπορεί να γίνει αυτό. Το πήρε. Δεν το έφαγε. Δεν το έφαγε. Θα λήξει τάι. Τάι και όποιος πάει. Μαϊτάι. Το κλείψε. Lost 6-7. Όχι, τον έφερε προς τα δω. Όχι! Αφού δεν θα δουλεύε πάλι, δεν με το βάζε. Το κλείψε. Το κλείψε. Όχι. Θα λήξει τάι. Ισοπαλία. Lost 6-7. Lost 6-7. Τι! Γιατί το φίξαραν! Όχι, το φτιάξανε. Όχι, το φτιάξανε! Πω, πάει, παγιδεύτηκες. Παγιδεύτηκα τώρα, να ξέρεις. Παγιδεύτηκα. Παγιδευτήκαμε τώρα εδώ, θα παίζουμε για πάντα. Έλα ρε, τώρα τι με βάλατε να παίξω tryhard duel τώρα ρε φίλε, πρέπει να φύγω. Γιατί με βάλατε να παίξω tryhard duel. Νόρι, συγγνώμη που το βλέπεις αυτό. Έχω τη σκηνή τη βάση εδώ μέσα ρε. Την έχεις σε κάθε duel. Ναι. Ό,τι βάση είχε στο κωδικό game περνάει εδώ. Ναι. Όχι ρε Θέλεις, φίλε. έχει γκάλι. Α, το Medusa το κρατάς για όταν φας το bat. Ναι, και αυτό. Lost 6-7. Γι' αυτό το κρατάς. Από το έχω παρατηρήσει. Αυτό είναι το strat. Wow. Έφαγε Bluetooth. Lost 6-7. Μπάκαρα. Το είδες. Lost 6-7. Τι έγινε, όχι. Ζαλίστηκε. Δεν το είδες. Πού με έστειλε. Κάνε τον blog. Όχι ρε. Εντάξει, είπαμε. Προφανώς και θα το κάνω αυτό. Δεν γίνεται. Νομίζω δεν γίνεται. Ναι. Και παίζει να μην γίνεται. Παίζει να μην είναι κανένας αυτός Είστε- του private server. Είστε, ναι, σε αυτό το σερβερ δεν είστε. Αυτό είναι το point, για να μπορεί να τους Ναι χαμάρεις. ρε.
Αυτό είναι το point of duel. Δεν μπορεί να σκαμάρει ένας τον άλλον. Άμα μπείτε στο duel, η μάχη άρχισε. Λοιπόν, Χρήση, πάω να κάνω ένα μπάνιο εγώ. Όχι, Να ρε. φτιάξω να φάω. Και Θέλω την μετά υποστήριξη του άλλου. μέχρι τελειώσεις. Δεν θα τελειώσει. Μέχρι Ρε. τελειώσεις εγώ. Δεν θα τελειώσει. Ναι, θα γυρίσω. Θα έχει τελειώσει μπάμπα με, τώρα τελειώνει. Τώρα δεν τελειώνει. Απίστευτο. Τώρα. Απλά ακούστε. Τα μπάτς. Lost 6-7. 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 No. Tough time never last. Only tough people last. Tough time never last. Lost 6-7. Lost 6-7. Lost 6-7. Κάντε κλιπ εκείνο ρε που πάγκαρα. Ο άλλος πήγε ήδη και πρόλαβα και πήγε το κλειψε ρε. Τον ύπουλο. Να με βαρέσει μέσα από το τοίχο. Δεν μπορώ να το μ' αρέσω γιατί έχει το στυλ. Πρέπει να βάλεις το shift. Το ξέρω, το Για να κατάλαβα. το κάνεις. Νομίζω. Lost 6-7. Tryhard. Άλλο ένα round που θα τελειώσει η ισοπαλία. Τέλεια. Δεν πέτυχε με δούσα, Lost 6-7. Όχι, όχι. Είναι πάρα πολύ κοντά. Μπαπ. Μπαπ. Lost 6-7. No. Όχι, είναι πολύ σωστό αυτό που γίνεται. Όχι. Είναι το ίδιο και το ίδιο. Καλά μου είπε ο άλλος ότι δεν θα τελειώσει ποτέ στην τελική. Το κλείψα! Δες το chat. Τι, Ξέρω που, κάτι γράφει. πού, γράφει κάτι. Το in-game, Όχι, δεν γράφει in-game κάτι. chat. Δεν γράφει Όχι. κάτι. Είναι ένα fair PvP. Τίποτα, hostage. Είμαστε hostage. Είμαστε hostage. Έλα ρε φίλε, όχι, γιατί να παίξω το μεγαλύτερο fight που έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου, τώρα πρέπει να φύγω. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Λες. Πόση ώρα μπορεί όντως να κρατήσει? Δεν ξέρω. Αυτό δεν το έχω σκεφτεί. Lost 6-7. Όχι. Άρα κλέβεις όταν δεν έχει ο άλλος με ντούσα, Τώρα μαθαίνουμε και εμείς το PvP, παιδιά. Lost 6-7. Συγχωρέστε μας. No! Το φάγε? Πώς γίνεται αυτό να μην το πέτυχε? Lost 6-7.
Lost 6-7. Lost 6-7. Η μόνη προσπάθεια που κάνουμε είναι όταν δεν έχουμε το Μετούσα. 0-0. No. Easy. Είναι τέλειο, απλά ακούς το sound effect. Lost Απλά 6-7. ακούς το sound effect. Τουκ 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 Του. τουκ τουκ. Lost 6-7. Πώς κάνει τούμπες. Νομίζω είναι το animation. Έλα. Ένα animation που βάζει. Το βάλει στη θέση του πάλι. Όχι, άργησα. Lost 6-7. Άργησα. Άργησα πάρα πολύ, ρε φίλε, να το κλέψει. Δεν έβγαλε το στυλ. Έλα. Όχι, ξεκίνησε το bad fight τώρα. Lost 6-7. Lost 6-7. Το κλέψε. Το είχε έτοιμο το Μετούσα, Αν! Τον έπιασα στον αέρα. Πού είναι ρε? What? Ήταν πάρα πολύ κοντά. Ήταν πάρα πολύ κοντά. Lost 6-7. Παλιτάει θα λήξει. Ρε σε βαλίες. Σίγουρα. Όχι. Αυτά. Lost 6-7. Νομίζω το έχασα εδώ. Το έχασα. Δύσκολο, Μπαπ! Ήτανε μια σφαλιάρα. Lost 6-7. Τι γράφει. Τι σου έγραψε. Ήταν πολύ κοντά, ήταν όντως πολύ κοντά. Καλά έκανε το πέρασε. Δεν προλαβαίνει. Lost 6-7. Δεν προλαβαίνουμε τίποτα. Όχι. Τελειώνει αυτό κάποτε. Αν είναι να λήξει ισοπαλία. Δεν θα τελειώσει ποτέ, παιδιά. Με Μπατ και Μετούσα δεν θα τελειώσει ποτέ, να ξέρετε. Αυτό κατάλαβα. Γιατί εμείς και τον Μπάτ τελειώνει.